Λοιπόν, μία αρχαία ανακάλυψη ρίχνει φως στην πρώιμη εκκλησία. Το μοσαϊκό της Μεγιδδό χρονολογείται σχεδόν 2.000 χρόνια πριν. Όπως μπορείτε να δείτε, βρισκόμαστε μέσα στη φυλακή της Μεγιδδό. Κάτι αρχαίο έχει ξυπνήσει κάτω από την Ιερουσαλήμ και ο κόσμος δεν είναι εντελώς έτοιμος. Ήρθε με ηχηρές βροντές και σάλπιγγες που αντιχούσαν στον ουρανό. Ήρθε όπως συχνά συμβαίνει στην αλήθεια, θαμμένο στη σιωπή, κρυμμένο κάτω από αιώνες πυκνής σκόνης, περιμένοντας την ακριβή στιγμή για να μιλήσει ξανά. Στον αρχαιολογικό χώρο της Μεγιδδό οι ειδικοί αρχικά νόμιζαν ότι ανασκάπτουν μια συνηθισμένη κατασκευή με ψηφιδωτά πάνελ από πέτρα και τούβλα. Ωστόσο, αυτό που ανακάλυψαν σε έναν από τους πρώτους χριστιανικούς χώρους έχει μια βαθιά σημασία. Είναι η φωνή των πρώτων πιστών που αντυχεί από το παρελθόν για να μιλήσει στο παρόν. Αυτό που είναι πραγματικά εκπληκτικό είναι ότι αυτή η διακήρυξη χαράχθηκε σε μια εποχή που μια τέτοια πίστη μπορούσε να τους κοστίσει τη ζωή. Γιατί να διακινδυνεύσουν τον θάνατο, αφήνοντας πίσω τους αυτή την επιγραφή, αν δεν την πίστευαν μέχρι την τελευταία τους πνοή, και γιατί μέσα στην ατελείωτη ροή της ιστορίας αυτό το μυστικό επέλεξε τη συγκεκριμένη εποχή μας για να βγει στο φως. Πριν ξεκινήσουμε, αν σας αρέσει το περιεχόμενό μας, πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει» και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Τώρα ας εξερευνήσουμε τι κρύβεται πίσω από αυτά τα χιλιόχρονα γλυπτά. Μέσα στο ταραγμένο σκηνικό της Ιερουσαλήμ, ένα αρχαίο κοιμήλιο μόλις έσπασε τον χιλιετή λίθαργό του. Η ιστορία ήταν πάντα πλεγμένη με βαθιές προφητείες. Υπάρχουν αλήθειες που λάμπουν σαν αστραπή στον ουρανό, ενώ άλλα μηνύματα φωλιάζουν ήσυχα κάτω από τη σκόνη του χρόνου, περιμένοντας υπομονετικά την ακριβή ιστορική στιγμή για να μιλήσουν. Ζούμε σε μια εποχή αποσταθεροποιημένη από ηθική παρακμή, κρίσεις πίστης και περιεκτικές παγκόσμιες αναταραχές. Έχει άραγε κάποια βαθιά σημασία το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή ένα μοσαϊκό που φέρει την επιγραφή στον Θεό Ιησού Χριστό έχει ανακαλυφθεί από τα βάθη της Μεγιδδό. Αυτό δεν είναι απολύτως σύμπτωση, αλλά μάλλον μια θεϊκή ενορχίστρωση. Όταν η ανθρωπότητα σταδιακά κλείνει τα μάτια στο θέλημα του ουρανού, όταν οι εκκλησίες γίνονται δείλες και ψυχρές, ο Θεός εξακολουθεί να βρίσκει έναν τρόπο να μιλήσει. Μιλάει μέσα από τις τρικυμίες, μέσα από το σεισμό των εθνών και δανείζεται ακόμη και άψυχες πέτρες για να μεταφέρει το μήνυμά του. Όπως ακριβώς διακήρυξε ο Ιησούς στο Ευαγγέλιο του Λουκά 19:40, «Αν σιωπήσουν οι πέτρες θα φωνάξουν». Και τώρα, μετά από σχεδόν 2 χιλιετίες, οι πέτρες στους Αγίους Τόπους κάνουν ακριβώς αυτό, μιλώντας με μια ακλόνητη αλήθεια. Ανάμεσα σε μια γενιά όπου πολλοί αμφισβητούν τη θεϊκότητα του Χριστού, αποδυναμώνουν το μήνυμά του ή τον υποβιβάζουν σε ένα απλό σύμβολο ηθικής, αυτή η φωνή από τη γη αποτελεί μια ηχηρή επιβεβαίωση. Ο Ιησούς δεν είναι μύθος ή μεταφορά. Είναι Θεός και Κύριος των πάντων. Επιπλέον, η εμφάνιση αυτού του μηνύματος στη Μεγιδδό, την οποία η βίβλος προσδιορίζει ως το πεδίο της μάχης του Αρμαγεδδόνα, έχει τεράστια σημασία. Είναι ένα σημάδι ότι η τελική πνευματική μάχη δεν είναι πλέον θέμα μέλλοντος, αλλά έχει πραγματικά ήδη ξεκινήσει. Σήμερα πολλές εκκλησίες δέχονται συμβιβασμούς φοβούμενες στην πολιτική αντίδραση επειδή λένε την αλήθεια περισσότερο από τι φοβούνται να αρνηθούν την πίστη τους. Όταν οι άμβονες χάνουν τη δύναμή τους, ο Θεός χρησιμοποιεί τα πιο απροσδόκητα μέρη για να σημάνει συναγερμό. Το έδαφος πρέπει να μιλήσει εκ μέρους μιας εκκλησίας που πνίγεται στη σιωπή. Η εμφάνιση αυτού του ερειπίου δεν έχει σκοπό να απειλήσει, αλλά να αφυπνίσει την ανθρωπότητα, υπενθυμίζοντάς μας ότι ο χρόνος τελειώνει, η αιώνια αλήθεια δεν αλλάζει ποτέ και η κυριαρχία εξακολουθεί να ανήκει στον Χριστό. Δεν έχει ποτέ παραιτηθεί από τον θρόνο του. Μέσω αυτού του κοιμηλίου
καλεί τους οπαδούς του να ανακτήσουν τη διάκρισή τους, να κρατήσουν γερά την πίστη τους και να επιστρέψουν στον Σταυρό. Αφήστε αυτή την ανασκαφή να ξυπνήσει το πνεύμα σας. Αφήστε την εξομολόγηση σε αυτά τα αρχαία τούβλα να σας υπενθυμίσει την αιώνια αλήθεια. Αφήστε αυτό το κάποτε θαμμένο μανιφέστο να γίνει ένα σάλπιγγα στην ψυχή σας. Ο Ιησούς Χριστός είναι Θεός και η επιστροφή Του είναι κοντακία. Για να καταλάβουμε γιατί αυτό το μοσαϊκό βρίσκεται στη Μεγιδό, πρέπει να κοιτάξουμε πίσω στην ιστορία αυτού του τόπου. Η φύση μιας φυλακής είναι να περιορίζει το παρόν, όχι να απελευθερώνει το παρελθόν. Ψυχρή τσιμεντένιοι τείχοι και γκρίζες σιδερένιες ράβδοι ανεγείρονται για να κλειδώσουν τα ανθρώπινα λάθη. Ωστόσο, το 2004, κατά τη διάρκεια αυτού που φαινόταν σαν ένα τυπικό έργο επέκτασης στη φυλακή της Μεγιδό, ένα μεγαλοπρεπές μυστικό απελευθερώθηκε από τη λαβή της γης, εκπληρώνοντας ως εκ θαύματος την προφητεία στον Ισαΐα 45:3. Θα σας δώσω κρυμμένους θησαυρούς πλούτη, αποθηκευμένα σε μυστικά μέρη. Σύμφωνα με τον Ισραηλινό νόμο, κάθε κατασκευαστικό έργο πρέπει να εξετάζεται από αρχαιολόγους πριν από την έναρξη των εργασιών. Τα πρώτα χτυπήματα της αξίνας έγιναν με την προσδοκία να βρεθούν μόνο μερικά θραύσματα ρωμαϊκής κεραμικής, αλλά όταν το συμπιεσμένο χώμα καθαρίστηκε, αποκαλύφθηκε ένα ιερό έδαφος. Δεν ήταν τα ερείπια ενός δημόσιου λουτρού, αλλά ένας μυστικός τόπος λατρείας για τους πρώτους χριστιανούς. Κάτω στο σκοτάδι κάποτε συγκεντρώνονταν, έσπαγαν ψωμί και ψιθύριζαν προσευχές στις σκιές του διωγμού, κρατώντας σταθερά την πίστη τους ακόμα και όταν ο θάνατος παραμόνευε συνεχώς. Αυτό που κάνει αυτή την ανασκαφή εξαιρετική δεν έγκυται μόνο στο ίδιο το λείψανο, αλλά και στα χέρια που το άγγιξαν. Περισσότεροι από 60 κρατούμενοι υψής της ασφαλείας από κοντινές φυλακές κινητοποιήθηκαν για να κάνουν την ανασκαφή. Είναι μια βαθιά συμβολική εικόνα. Οι ίδιοι οι άνθρωποι που στερήθηκαν την ελευθερία τους ήταν αυτοί που τράβηξαν την αυλαία στην ιστορία της Εκκλησίας. Η εικόνα των κρατουμένων που σκουπίζουν προσεκτικά στρώματα σκόνης του χρόνου για 4 εξαντλητικά χρόνια φαίνεται να απηχεί την διακήρυξη του Ιησού στο Λουκά 4:118. «Με έχρισε για να κηρύξω ελευθερία στους κρατούμενους. Εν μέσω τσουχτερού κρύου και αυστηρής επιτήρησης είχαν βάλει τα χέρια τους στο θείο. Αυτό το λείψανο δεν βρέθηκε σε κάποιο ανώνυμο μέρος, αλλά στη Μεγιδό. Στα εβραϊκά, το όρος Μεγιδό ονομάζεται Αρμαγεδδόν ή Αρμαγεδδόν. Η Αποκάλυψη 16:16 προσδιορίζει συγκεκριμένα αυτό το μέρος ως τον τόπο της τελικής μάχης της ανθρωπότητας, όπου το φως και το σκοτάδι θα δώσουν μια μάχη ζωής ή θανάτου. Και ακριβώς κάτω από το έδαφος αυτού του έντονα προφητευμένου πεδίου μάχης, ο Θεός έθεσε ένα θεμέλιο ειρήνης, ένα αιώνιο μήνυμα που θρηματίζει αιώνες σκεπτικισμού. Προς τον Θεό Ιησού Χριστό. Στο κέντρο του ψηφιδωτού, ανάμεσα σε 3 αρχαίες ελληνικές επιγραφές, βρίσκεται μία απλή διακήρυξη που φέρει συγκλονιστική θεολογική δύναμη. Ο Θεόφιλος Ακέπτους έχει προσφέρει αυτή την τράπεζα στον Θεό Ιησού Χριστό ως μνημείο. Η τράπεζα που αναφέρεται εδώ είναι ακριβώς η τράπεζα της κοινωνίας, όπου οι πρώτοι πιστοί εκπλήρωσαν την εντολή του Κυρίου στην 1η Κορινθίους 11:24. Να το κάνετε αυτό σε ανάμνησή μου. Συγκεντρώθηκαν για να θυμηθούν το σώμα και το αίμα του Χριστού που χύθηκε για αυτούς. Με μία μόνο επιγραφή σκαλισμένη πριν από σχεδόν 1800 χρόνια, όλες οι συζητήσεις για το ποιος ήταν ο Ιησούς στα μάτια της πρώιμης Εκκλησίας εξαλείφονται. Δεν υπήρχε λόγος να περιμένουμε θρησκευτικές συνόδους ή τα διατάγματα των Ρωμαίων αυτοκρατόρων για να διαμορφώσουμε το δόγμα. Από την αρχή, οι απλοί άνθρωποι διακήρυξαν τον Ιησού όχι απλώς ως προφήτη ή ηθικό δάσκαλο. Είναι ο Θεός. Ακόμα πιο εκπληκτικό είναι ότι μία πιθανώς ευσεβής και πλούσια γυναίκα και η κοινότητά της τόλμησαν να σκαλίσουν αυτή την επιγραφή σε μια εποχή που η δημόσια ομολογία του ονόματος του Κυρίου
μπορούσε να τους κοστίσει να ρηχτούν σε άγρια θηρία ή να σταυρωθούν. Δεν φοβόντουσαν γιατί η πίστη τους ήταν σταθερά προσκολλημένη στην αλήθεια, στην επιστολή προς Ρωμαίους 8:30, 83, 9, ότι ούτε ο θάνατος, ούτε η ζωή, ούτε καμία δύναμη μπορούσαν να τους χωρίσουν από την αγάπη του Θεού που είναι εν Χριστώ Ιησού. Κάτω από το έδαφος του Αρμαγεδόνα ύψωσαν ένα βωμό για να λατρέψουν τον Παντοδύναμο, αφήνοντας πίσω τους μια αθάνατη μαρτυρία και πέτρα για τη γενιά μας σήμερα. Περισσότερο από ποτέ, η γενιά μας χρειάζεται τόσο ισχυρές μαρτυρίες για να προσκολληθεί στον Σταυρό. Αφήστε ένα like ως αμήν σε αυτή την διαρκή αλήθεια και κοινοποιήστε αυτήν την ανάρτηση για να ενθαρρύνετε την πίστη των αδελφών και των αδελφών μας στον Κύριο. Ας προσευχηθούμε και εμείς μαζί. Κύριε, δώσε μου μια ακλόνητη πίστη όπως αυτή των Αγίων του παρελθόντος, ώστε η αγάπη και ο σεβασμός μου για σένα να παραμείνουν βαθιά χαραγμένοι στην καρδιά μου, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις. Για αιώνες, μία επικρατούσα άποψη μεταξύ των μελετητών υποστήριζε ότι η διακήρυξη της θεότητας του Ιησού ήταν απλώς μία έννοια που διαμορφώθηκε αργά, ένα θεολογικό προϊόν που επισημοποιήθηκε στη Σύνοδο του Νίκα το 325 μετά Χριστόν. Ωστόσο, οι άψυχες πέτρες στη Μεγιδδό έχουν μιλήσει για να αντικρούσουν αυτή την υπόθεση. Εμφανιζόμενο σχεδόν έναν αιώνα πριν από την εποχή του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου, αυτό το μοσαϊκό χρησιμεύει ως ισχυρή απόδειξη ότι ο Χριστός λατρευόταν ως Θεός από την αρχή. Αυτή η αλήθεια δεν προερχόταν από βασιλικά διατάγματα, αλλά σφυριλατήθηκε από την ευλάβεια των πιστών που ζούσαν μέσα από το χωνευτήρι του διωγμού. Πηγαίνοντας πίσω σε μια εποχή, πριν από την ανέγερση μεγαλοπρεπών βασιλικών ή την κωδικοποίηση των δογμάτων, οι σπόροι της πίστης είχαν πραγματικά ριζώσει βαθιά κάτω από τη γη. Αυτή η πίστη δεν διαμορφώθηκε από πολιτικές δυνάμεις, αλλά μεταφέρθηκε στις καρδιές των ταπεινών πιστών σαν δέκτης. Στο μυαλό της ο Ιησούς δεν ήταν απλώς ένας ηθικός δάσκαλος ή ένα σύμβολο, αλλά ο ίδιος ο θεϊκός λυτρωτής. Μέσα σε μια εποχή χωρίς νομική προστασία, χωρίς κοινωνική αναγνώριση και υπό τη συνεχή απειλή του θανάτου, χρησιμοποιούσε πέτρες για να διατηρήσει αυτές τις διακηρύξεις. Δεν ήταν σε καμία περίπτωση μια πράξη επιφανειακής θρησκευτικής στήρησης, αλλά μια απόλυτη προσφορά, μια τολμηρή πράξη πνευματικής ανυπακοής. Στέκεται ως σύμβολο αιώνιας ελπίδας και μιας αγάπης ισχυρότερης από τον φόβο. Επιβιώνοντας από κάθε καταστροφή, αυτό το μήνυμα παραμένει αθικτό. Αναλογιζόμενοι αυτές τις αρχαίες επιγραφές, μπορούμε σχεδόν να ακούσουμε την ηχό των ψιθυριστών δεήσεων κάτω από τη σκιά των ρωμαϊκών σπαθιών. Τα χέρια του ξυλογλύπτη μπορεί να έτρεμαν από τον κίνδυνο, αλλά οι ψυχές τους ήταν τόσο συμπαγείς όσο το βράχο. Αυτός ο ακλόνητος χτύπος της καρδιάς συνεχίζει να διασχίζει τα όρια του χρόνου για να αφυπνίσουν τα πνεύματά μας σήμερα. Η Αποκάλυψη 5:13 απεικονίζει έντονα μία μεγαλοπρεπή σκηνή όπου όλη η κτήση δοξάζει Αυτόν που κάθεται στον θρόνο και το αρνεί. Μέσα από αυτό το λείψανο συνειδητοποιούμε ότι αυτός ο μεγάλος ύμνος λατρείας δεν ανήκει αποκλειστικά στα ουράνια βασίλεια. Ακριβώς μέσα σε ένα κρυφό υπόγειο στη Μεγιδδό, το τραγούδι του ουρανού είχε ήδη ξεκινήσει ήσυχα, πιστά και αγνά. Ήταν ένα μέρος όπου η γη και η αιωνιότητα πραγματικά αναμειγνύονταν σε μια ενιαία μελωδία. Αλλά η επιγραφή στην ταφόπλακα είναι μόνο ένα μικρό μέρος αυτού του τόπου, καθώς οι αρχαιολόγοι έχουν βρει πολλά ακόμη σημαντικά αντικείμενα. Καθώς οι αρχαιολόγοι κάνουν ένα βήμα πίσω για να θαυμάσουν ολόκληρο το ψηφιδωτό, ένα ταπεινό αλλά βαθιά σημαντικό μοτίβο τράβηξε την προσοχή τους. Η εικόνα ενός ψαριού. Με μια περαστική ματιά, κάποιος θα μπορούσε εύκολα να τον μπερδέψει με μια απλή καλλιτεχνική πινελιά που αντανακλά την οικία αλλιευτική ζωή γύρω από τη θάλασσα της Γαλιλαίας. Ωστόσο, για την πρώιμη εκκλησία που κάποτε συγκεντρωνόταν σε αυτόν τον όροφο, δεν ήταν καθόλου ένα άψυχο σχέδιο,
αλλά ένα κρυπτογράφημα θανάτου, μια τέλεια μεταμφιεσμένη ομολογία πίστης. Στα αρχαία ελληνικά η λέξη για το ψάρι είναι ήχθος. Με μεγάλη σοφία, οι πρώτοι χριστιανοί χρησιμοποίησαν τα γράμματα αυτής της λέξης για να σχηματίσουν ένα ακρονίμιο που έφερε την κεντρική έννοια της θρησκείας τους, συμβολίζοντας την ομολογία του Ιησού Χριστού, του Γιου του Θεού, του Σωτήρα. Ολόκληρη η βάση του δόγματός τους συμπυκνώθηκε τέλεια σε 5 χαρακτήρες, μετατρέποντας μία φαινομενικά ακίνδυνη εικόνα στα μάτια των Ρωμαϊκών αρχών σε πηγή ζωής και μεγάλης ελπίδας για τους οπαδούς του Χριστού. Σε μια εποχή που η δημόσια ομολογία του ονόματος του Κυρίου μπορούσε να τους κοστίσει τη ζωή και την περιουσία τους, οι πιστοί δεν μπορούσαν να μιλήσουν ανοιχτά για την πίστη τους. Έτσι το σύμβολο του ψαριού έγινε ένα μυστικό αναγνωριστικό σημάδι. Με μόνο μια μισή καμπύλη χαραγμένη στην άμμο, περιμένοντας το άλλο άτομο να ολοκληρώσει την άλλη μισή, ή ένα βιαστικό σκάλισμα σε έναν βράχο, μπορούσαν να ψιθυρίσουν ο ένας στον άλλον ότι ανήκουν στον Χριστό και ότι κανείς δεν ήταν μόνος. Ωστόσο, αυτό που έλαβε χώρα στη Μεγιδδό είχε έναν εντελώς διαφορετικό τόνο. Δεν το έκρυψαν ούτε το σχεδίασαν βιαστικά, αλλά δεσμεύτηκαν ενσωματώνοντας μόνιμα αυτό το σύμβολο ακριβώς στο κέντρο του χώρου συνάθρησής τους. Αυτή η δημόσια και ανεξίτηλη παρουσία αποδεικνύει ότι δεν ήταν φοβισμένοι άνθρωποι που προσκολούνταν σε μια ασταθή ύπαρξη, αλλά μια ακλόνητη κοινότητα έτοιμη να ζήσει και να πεθάνει για αυτόν που λάτρευαν. Επιπλέον, η εικόνα των ψαριών ξύπνησε έντονες αναμνήσεις από την επίγεια διακονία του Ιησού, ειδικά την κλήση του στο κατά Ματθαίον 4:19, όταν είπε στους μαθητές του να τον ακολουθήσουν για να γίνουν ψαράδες ανθρώπων. Οι πιστοί στη Μεγιδδό καταλάβαιναν ξεκάθαρα ότι συνέχιζαν αυτήν ακριβώς την αποστολή, πηγαίνοντας να φέρουν σωτηρία στις χαμένες ψυχές. Ταυτόχρονα, κανένας χριστιανός δεν μπορούσε να ξεχάσει το θαύμα των 5 άρτων και των 2 ψαριών που τάισαν 5.000 ανθρώπους. Για αυτούς το ψάρι ήταν επίσης μια απόδειξη ενός ισχυρού σωτήρα, ενός που πάντα καταλαβαίνει, είναι έτοιμος να προσφέρει και δεν εγκαταλείπει ποτέ το ποίμνιό του. Επομένως, καθώς στεκόμαστε σήμερα μπροστά σε αυτό το κοιμήλιο και ατενίζουμε το σύμβολο του ψαριού δίπλα στην επιγραφή που είναι αφιερωμένη στον Θεό Ιησού Χριστό, δεν παρατηρούμε απλώς ένα αρχαιολογικό ερείπιο. Βρισκόμαστε πραγματικά αντιμέτωποι με ένα σιωπηλό αλλά ηχηρό μανιφέστο που αντυχεί μέσα στους αιώνες, επιβεβαιώνοντας σταθερά ότι ο Ιησούς είναι ο λυτρωτής και ο Θεός μια αλήθεια χαραγμένη σε διαρκές βράχο που δεν θα κλονιστεί ποτέ. Όσο περισσότερο κοιτάμε κάθε ψηφιδωτό πλακίδιο, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούμε τη βαθιά αντίθεση μεταξύ ενός χώρου λατρείας του 3ου αιώνα και των εκκλησιών του σήμερα. Κλείστε τα μάτια σας, κάντε ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο και μπείτε σε αυτόν τον ήσυχο χώρο συγκέντρωσης. Δεν υπήρχαν μεγαλοπρεπείς τρούλοι που να έφταναν μέχρι τους ουρανούς, ούτε λαμπερά βιτρό παράθυρα, ούτε άνετα στασίδια. Τους περίμεναν μόνο τραχής πέτρινη τείχη και ένα ταπεινό ψηφιδωτό δάπεδο. Κάθε βήμα έπεφτε σε σιωπή, ανακατεμένο με ένα ελαφρύ τρέμουλο, γεμάτο όμως με μία σιδερένια αποφασιστικότητα. Συγκεντρώθηκαν όχι για να θαυμάσουν την αρχιτεκτονική ομορφιά, αλλά για να προσφέρουν απόλυτη ευλάβεια στον αναστημένο Χριστό. Αυτός ο χώρος δεν προστατευόταν από καμία αυτοκρατορία, ούτε είχε καμία νομική αναγνώριση. Ήταν ίσως απλώς μία μικρή γωνιά μιας αυλής ή ένα δωμάτιο σε ένα ιδιωτικό σπίτι που είχε αναδιαμορφωθεί ως κρυφό ιερό. Κι όμως ακριβώς σε αυτό το στενό και επικίνδυνο μέρος ιδρύθηκε ένα ιερό έδαφος. Εδώ οι πρώτοι πιστοί έκοβαν ψωμί και έριχναν κρασί για να γιορτάσουν την κοινωνία, θυμούμενοι το αίμα και το σώμα του σωτήρα που έσπασαν για αυτούς. Κάθε προσευχή που προσφερόταν στον ουρανό θα μπορούσε να ήταν η τελευταία προσευχή της ζωής τους.
Γιατί εκείνη την εποχή η ομολογία του ονόματος του Κυρίου δεν πήγαινε απλώς κόντρα στο πλήθος. Ήταν ένα έγκλημα που τιμωρούνταν με θάνατο. Παρά τον θάνατο που παραμόνευε έρχονταν. Για αυτούς η πίστη δεν ήταν ποτέ μία πολιτιστική συνήθεια ή θέμα ευκολίας. Ήταν μία ζωντανή αλήθεια, ανεκτήμητη και απολύτως άξια ανταλλαγής για τα πάντα. Η μαρτυρία που χάραξαν στο θεμέλιο διέλυσε κάθε ασάφεια, επιβεβαιώνοντας ένα θεολογικό θεμέλιο που είχε ριζώσει βαθιά και παρέμεινε ακλόνητο. Δεν επένεσαν τον Ιησού ως μεγάλη ιστορική προσωπικότητα ή ως λαμπρό ηθικό δάσκαλο. Τον εξύμνησαν ως Θεό, τον ένα και μοναδικό σωτήρα. Αυτή η αποφασιστικότητα αναγκάζει τη σύγχρονη γενιά να εξετάσει προσεκτικά τον εαυτό της. Σήμερα, όταν οι εκκλησίες ανοίγουν πάντα τις πόρτες τους ευπρόσδεκτες, όταν η άσκηση της πίστης μπορεί μερικές φορές να φαίνεται ρουτίνα και εύκολη, έχουμε συνηθίσει υπερβολικά την άνεση, έχουμε ξεχάσει το τεράστιο βάρος και το άγριο κόστος της διακήρυξης ότι ο Ιησούς είναι Κύριος. Αυτή η καταστροφή αφήνει τον καθένα μας με ένα διαπεραστικό ερώτημα, ένα ερώτημα που ο καθένας πρέπει να απαντήσει στον εαυτό του. Αν το να ακολουθούμε τον Χριστό σήμερα εξακολουθούσε να αποτελεί μοιραίο κίνδυνο, θα τολμούσαμε ακόμα να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Θα ήμασταν πρόθυμοι να κρυφτούμε σε μυστικά κελιά, να προσφέρουμε τον εαυτό μας ολοκληρωτικά και να υψώσουμε τη φωνή μας για να ομολογήσουμε την πίστη μας, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι το τίμημα θα πληρωνόταν με αίμα. Αυτό το πέτρινο πάτωμα, αυτό το δωμάτιο και αυτή η επιγραφή έχουν υψώσει τις φωνές τους από κοινού για να καταθέσουν μια αιώνια αλήθεια. Ήταν Θεός τότε και παραμένει Θεός σήμερα. Πριν προχωρήσουμε, ας ενώσουμε τα πνεύματά μας. Αν αυτή η αρχαία ομολογία συγκινεί την ψυχή σας, παρακαλώ, σταματήστε και αφήστε μια προσευχή στα σχόλια για να δηλώσετε την πίστη σας. Αυτή η ανακάλυψη είναι μόνο ένα μέρος της συνεχιζόμενης αναταραχής στην Ιερουσαλήμ. Και αυτό που κρύβεται πίσω από αυτήν είναι πολύ πιο ανησυχητικό. Αυτό που πραγματικά σιγοβράζει κάτω από τη γη της Ιερουσαλήμ αυτή τη στιγμή φέρει μια τρομακτική δύναμη που ευθυγραμμίζεται τέλεια με τις πιο αρχαίες προφητείες που έχει γνωρίσει ποτέ η ανθρωπότητα. Δεν είναι απλώς άνθρωποι που διαλύουν ο ένας τον άλλον. Η γη στην Ιερουσαλήμ κυριολεκτικά στενάζει. Από τις αόρατες ρογμές στους πρόποδες του όρους των ελαιών, τις τεράστιες πιέσεις που ασκούνται στη σφραγισμένη χρυσή πύλη, μέχρι το μοσαϊκό που τιμάει τον Χριστό που μόλις ξύπνησε στο κάτω μέρος της φυλακής της Μεγιδδό. Όλα αναμειγνύονται σε μια ανατριχιαστική αλλά και μεγαλοπρεπή συμφωνία των έσχατων καιρών. Η αναταραχή στην Ιερουσαλήμ δεν είναι απλώς μια πολιτική σύγκρουση στη Μέση Ανατολή. Είναι ο στεναγμός όλης της δημιουργίας. Η γη ξυπνάει και φαίνεται να ανοίγει το δρόμο για την άφιξη του αληθινού βασιλιά. Για αιώνες οι γεωλόγοι παρακολουθούν τις κινήσεις του συστήματος μετασχηματισμού ρηγμάτων της Νεκράς Θάλασσας. Αυτό είναι ένα τεράστιο τεκτονικό όριο, όπου οι αφρικανικές και οι αραβικές πλάκες τρίβονται και ολισθαίνουν συνεχώς η μία πάνω στην άλλη, δημιουργώντας ανυπολόγιστη υπόγεια πίεση. Η Ιερουσαλήμ βρίσκεται ακριβώς στην άκρη αυτού του συστήματος ρηγμάτων. Για τη σύγχρονη επιστήμη, οι μικρές δονήσεις, οι καταβόθρες και η ρογμάτωση των αρχαίων στρωμάτων πετρωμάτων είναι απλώς το αποτέλεσμα της απελευθέρωσης ενέργειας από τις τεκτονικές πλάκες. Η επιστήμη το αποκαλεί αναπόφευκτη φυσική μετατόπιση του πλανήτη. Αλλά για όσους κατανοούν τη βίβλο, αυτή η μετατόπιση έχει ένα νόημα πολύ πέρα από τους σεισμικούς χάρτες. Πριν από πάνω από 2.000 χρόνια, ο Απόστολος Παύλος έγραψε στην επιστολή προς Ρωμαίους 8:22. «Ξέρουμε ότι ολόκληρη η κτήση στενάζει σαν στους πόνους της γένας μέχρι σήμερα». Η φράση «πόνη γένας» δεν είναι μια τυχαία μεταφορά. Μια γυναίκα που γεννάει βιώνει πόνο με αυξανόμενη συχνότητα και ένταση μέχρι να γεννηθεί μια νέα ζωή. Ομοίως, η αύξηση των ρηγμάτων και των καταβόθρων κάτω από την Ιερουσαλήμ δεν είναι σημάδι άσκοπης καταστροφής, αλλά η πόνη γένας του πλανήτη εν αναμονή μιας νέας εποχής. Η γη
δεν είναι τόσο άψυχη όσο νομίζουμε. Κουβαλάει τη μνήμη του Δημιουργού και ανταποκρίνεται στους χτύπους του προφητικού ρολογιού. Ο στεναγμός της γης της Ιερουσαλήμ σήμερα είναι η φυσική προετοιμασία για το μεγαλύτερο πνευματικό γεγονός στην ανθρώπινη ιστορία. Ένα από τα επίκεντρα αυτής της γεωλογικής αναταραχής βρίσκεται ακριβώς κάτω από το όρος των Ελαιών. Αυτό το ιερό βουνό βρίσκεται ανατολικά της παλιάς πόλης της Ιερουσαλήμ, χωρισμένο από την κοιλάδα των Κιδέδρων. Είναι ένα μέρος που κρατά τα βαθύτερα αποτυπώματα της διακονίας, του πάθους και της ανάληψης του Ιησού. Ήταν εδώ που έχισε δάκρυα για την Ιερουσαλήμ, ίδρωσε σταγόνες αίματος στον κήπο της Γεθσιμανή. Και από αυτήν ακριβώς την κορυφή αναλήφθηκε στους ουρανούς εν δόξη. Αλλά το όρος των Ελαιών δεν είναι απλώς ένα αποθετήριο του παρελθόντος. Είναι το σκηνικό για το μέλλον. Τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει να εμφανίζονται ασυνήθιστες ρογμές και καταβόθρες στην περιοχή του όρους των Ελαιών. Γεωλογικές έρευνες έχουν επιβεβαιώσει την ύπαρξη ενός σημαντικού σεισμικού ρήγματος που εκτείνεται ακριβώς σε αυτό το βουνό. Αυτή η υπόγεια μετατόπιση διαλύει σιωπηλά τα υπόγεια στρώματα. Για τους αστικούς πολιτικούς μηχανικούς αποτελεί απειλή για την ασφάλεια των υποδομών. Αλλά για όσους ακολουθούν την προφητεία, είναι η ανατριχιαστική ηχό του Ζαχαρία 14:4. Ο προφήτης Ζαχαρίας πριν από χιλιάδες χρόνια περιέγραψε μία ένδοξη και συγκλονιστική σκηνή της ημέρας του Κυρίου. Εκείνη την ημέρα τα πόδια του θα σταθούν στο όρος των Ελαιών ανατολικά της Ιερουσαλήμ. Και το όρος των Ελαιών θα χωριστεί στα δύο από ανατολή προς δύση, σχηματίζοντας μία μεγάλη κοιλάδα, με το μισό του βουνού να κινείται βόρεια και το μισό να κινείται νότια. Φανταστείτε την τεράστια δύναμη που απαιτείται για να σχιστεί ένα συμπαγές ασβεστολιθικό βουνό σε δύο τέλεια μισά. Αυτό που προείπε η βίβλος δεν είναι μία θεολογική μεταφορά, αλλά ένα πραγματικό φυσικό γεγονός που θα λάβει χώρα. Το γεγονός ότι οι σύγχρονοι επιστήμονες επιβεβαιώνουν μία γραμμή ρηγμάτων που εκτείνεται από την Ανατολή προς τη Δύση, ακριβώς κάτω από αυτό το βουνό, αποτελεί μία ανατριχιαστική απόδειξη της απόλυτης ακρίβειας της βίβλου. Οι ρογμές που εμφανίζονται σήμερα στην επιφάνεια του όρους των Ελαιών είναι απλώς προειδοποιητικά σημάδια. Είναι σαν λαστιχάκια που τεντώνονται στο απόλυτο όριό τους, περιμένοντας την ακριβή στιγμή που τα πόδια του θα αγγίξουν. Όταν ο Κοαμεσσίας επιστρέψει, η ένδοξη δύναμή του όχι μόνο θα νικήσει τις εχθρικές δυνάμεις, αλλά θα ενεργοποιήσει πλήρως αυτό το ψεύτικο σύστημα. Η γη θα θρηματιστεί, το βουνό θα σκιστεί, η φύση θα υποταχθεί στην εξουσία του Δημιουργού. Αν το όρος των Ελαιών είναι ο τόπος όπου θα γεννηθεί ο Χριστός, τότε η χρυσή πύλη, γνωστή και ως ανατολική πύλη, είναι το μονοπάτι από το οποίο θα περάσει για να εισέλθει στην Ιερουσαλήμ. Και αυτό που συμβαίνει σε αυτή την πύλη συνεχίζει να υφαίνει ένα τέλειο μοσαϊκό της αντιπαράθεσης μεταξύ των φεουδαρχικών προσπαθειών της ανθρωπότητας και της απόλυτης κυριαρχίας του Θεού. Βρίσκεται στο ανατολικό τείχος της παλιάς πόλης, ακριβώς απέναντι από το όρος των Ελαιών, η χρυσή πύλη είναι η παλαιότερη και πιο συμβολική πύλη στην Ιερουσαλήμ. Ιστορικά, εδώ, ο Ιησούς μπήκε στην Ιερουσαλήμ καβάλα σε ένα γαϊδούρι εν μέσω ηχηρών κραυγών Οσάνα την Κυριακή των Βαΐων. Αλλά αυτό που είναι πιο σημαντικό έγκυται στις προφητείες σχετικά με το μέλλον αυτής της πύλης. Το βιβλίο του Ιεζεκιήλ 44:1-3 αναφέρει και ξεκάθαρα: «Τότε ο άνθρωπος με έφερε πίσω στην εξωτερική πύλη του αγιαστηρίου, αυτή που έβλεπε ανατολικά και ήταν κλειστή. Ο Κύριος μου είπε, αυτή η πύλη πρέπει να παραμείνει κλειστή. Δεν πρέπει να ανοιχτεί. Κανείς δεν μπορεί να εισέλθει από αυτήν. Πρέπει να παραμείνει κλειστή επειδή ο Κύριος ο Θεός του Ισραήλ έχει εισέλθει από αυτήν. Ο ίδιος ο πρίγκιπας είναι ο μόνος που μπορεί να καθίσει μέσα στην πύλη για να φάει ενώπιον του Κυρίου. Πρέπει να εισέλθει από τη στοά της πύλης και να βγει από τον ίδιο δρόμο». Η βίβλος δήλωνε ότι αυτή η πύλη θα παρέμενε κλειστή μέχρι να επιστρέψει ο αληθινός βασιλιάς. Και η ανθρώπινη ιστορία έκανε άθελά της ακριβώς αυτό μέσω των χεριών ενός
από τους πιο ισχυρούς ηγεμόνες του Ισλαμικού κόσμου, του Σουλτάνου Σουλεών του μεγαλοπρεπούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το 1540, ο Σουλεάν, ο μεγαλοπρεπής, διέταξε να σφραγιστεί πλήρως η χρυσή πύλη με τεράστιους πέτρινους ογκόλιθους. Είχε πλήρη επίγνωση της εβραϊκής και χριστιανικής πεποίθησης ότι ο Μεσσίας θα επέστρεφε και θα περνούσε από αυτήν την πύλη για να απελευθερώσει την Ιερουσαλήμ. Με τη φιλοδοξία να διατηρήσει την κυριαρχία του και να αποτρέψει την εκπλήρωση της προφητείας, ο Σιλεάν όχι μόνο σφράγισε την πύλη με συμπαγή πέτρα, αλλά διέταξε επίσης την κατασκευή ενός μουσουλμανικού νεκροταφείου ακριβώς μπροστά στην είσοδό της. Σύμφωνα με τον εβραϊκό νόμο, ένας ιερέας και ο Μεσσίας είναι ο αρχιερέας, δεν επιτρέπεται να περπατήσει μέσα από ένα νεκροταφείο επειδή αυτό θα τον καθιστούσε τελετουργικά ακάθαρτο. Ο Σουλαμών πίστευε ότι μπορούσε να χρησιμοποιήσει φυσικές πέτρες και θρησκευτικούς νόμους για να κλειδώσει τον Μεσσία έξω. Πίστευε ότι η δύναμη μιας αυτοκρατορίας θα μπορούσε να υπαγορεύσει ή να ακυρώσει τον λόγο του Θεού. Ωστόσο, οι πράξεις του ήταν ακριβώς το όργανο που χρησιμοποιήθηκε για να εκπληρωθεί η προφητεία του Ιεζεκιήλ. Η πύλη είναι κλειστή εδώ και σχεδόν 500 χρόνια. Στέκεται σιωπηλή σφραγισμένη και χρησιμεύει ως μια ζωντανή ιστορική απόδειξη της ανθρώπινης παρέμβασης στα θεϊκά σχέδια. Αλλά για πόσο καιρό μπορούν οι άνθρωποι να χτίζουν τείχη, να σφραγίζουν πύλες και να χρησιμοποιούν δύναμη για να θάψουν την αλήθεια? Ακόμα πιο τρομακτικές είναι οι αλλαγές που συμβαίνουν σε αυτό το πολύ σφραγισμένο τείχος τα τελευταία χρόνια. Κάθε κατασκευή που κατασκευάστηκε από ανθρώπους έχει διάρκεια ζωής και οι πέτρες του Σουλαμώνα δεν αποτελούν εξαίρεση. Ωστόσο, η τρέχουσα απειλή προέρχεται όχι μόνο από τη διάβρωση του χρόνου, αλλά και από την ίδια τη δύση της γης. Η τεράστια πίεση από τις υπόγειες γεωλογικές μετατοπίσεις, σε συνδυασμό με τα πρωτοφανή ακραία καιρικά φαινόμενα στη Μέση Ανατολή, πλήττει το αρχαίο ανατολικό τείχος. Τα μονολιθικά, ασβεστολιθικά τεμάχια που κάποτε ήταν σφιχτά ενωμένα μεταξύ τους με την υπερηφάνεια μιας αυτοκρατορίας, τώρα υπομένουν το τέντομα και την κάμψη των τεκτονικών πλακών. Οι ειδικοί διατήρησης της πολιτιστικής κληρονομιάς έχουν καταγράψει ότι τα μικροθραύσματα αρχίζουν να εμφανίζονται στη δομή της Χρυσής Πύλης. Μερικές από τις πέτρες της οροφής φαίνεται να έχουν υποστεί ανεπαίσθητη μετατόπιση. Οι ξαφνικές διακυμάνσεις της θερμοκρασίας, οι μικροδονήσεις από τα βάθη του εδάφους και η υδροστατική πίεση από το νερό που συγκεντρώνεται κάτω από τα θεμέλια δημιουργούν από κοινού μια τεράστια όθηση προς τα έξω από το εσωτερικό. Πολλοί εξετάζουν αυτό το φαινόμενο και θέτουν ένα ανατριχιαστικό ερώτημα. Αν η ανθρωπότητα χρησιμοποιήσει την πολιτική εξουσία για να σφραγίσει την πύλη, θα γκρεμίσει η γη τον τοίχο από μόνη της όταν έρθει η ώρα. Ο Ιησούς είπε κάποτε «Αν σιωπήσουν οι πέτρες θα φωνάξουν». Όταν η ανθρωπότητα επιδιώκει να καλύψει την αλήθεια, όταν το πολιτικό χάος προσπαθεί να πνίξει τη φωνή του Θεού, τα ίδια τα άψυχα αντικείμενα θα χρησιμοποιηθούν για να εκπληρώσουν το θέλημά του. Οι ρογμές στη Χρυσή Πύλη δεν είναι απλώς ένα ζήτημα αρχιτεκτονικής φθοράς. Είναι ένα σημάδι ότι τα ανθρώπινα χέρια είναι πολύ μικρά για να συγκρατήσουν τα βήματα της αιωνιότητας. Οι πέτρες της οροφής λυγίζουν κάτω από την πίεση της ίδιας της δομής της γης. Σαν το ίδιο το έδαφος να βιάζεται να διαλύσει το τελευταίο εμπόδιο πριν ο σωτήρας περάσει. Όταν τοποθετούμε αυτά τα διάσπαρτα σημεία δεδομένων σε έναν πνευματικό χάρτη και τα συνδέουμε, αρχίζει να αναδύεται μία υπέροχη, εντυπωσιακή και δυνατή εικόνα. Η χωρική και χρονική σύμπτωση αυτών των γεγονότων υπερβαίνει κατά πολύ κάθε τυχαία πιθανότητα. Στην κοιλάδα της Μεγιδδό, όπου η βίβλος αποκαλεί τον Αρμαγεδδόνα το επίκεντρο της τελικής μάχης, η γη μόλις εξέδωσε μια απόλυτη διακήρυξη της κυρίαρχης κυριαρχίας του Χριστού. Λίγες ώρες οδήγησης προς τα νότια, ακριβώς στους πρόποδες του όρους των ελαιών, το έδαφος κυριολεκτικά ανοίγει
οι τεκτονικές πλάκες στρίβουν για να προετοιμαστούν για τα βήματα της καθόδου του. Και απέναντι από αυτό το βουνό, στη Χρυσή Πύλη στην Ιερουσαλήμ, οι τεράστιες πέτρες της οροφής που κάποτε αψήφισαν περήφανα τον χρόνο τώρα σπάνε, στενάζοντας υπό την πίεση της φύσης, σαν να λαχταρούν να ανοίξουν τον δρόμο για να εισέλθει ο βασιλιάς. Η παράξενη αρμονία ανάμεσα στα βάθη της Μεγιδδό και τα τείχη της Ιερουσαλήμ είναι μία ηχηρή επιβεβαίωση. Η ανθρώπινη ιστορία δεν πλανάται άσκοπα στον ωκεανό του χρόνου. Δεν διαμορφώνεται απλώς από τις αποφάσεις των πολιτικών ή τη δύναμη των υπερδυνάμεων. Η ιστορία καθοδηγείται με ακρίβεια σταθερότητα και αμετάκλητο τρόπο προς ένα προκαθορισμένο συμπέρασμα που τέθηκε πριν από την αυγή της δημιουργίας. Κοιτάξτε τη ματαιότητα των γήινων αυτοκρατοριών. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, που κάποτε καφιόταν για απαράμιλη στρατιωτική ισχύ, προσπάθησε να θάψει την αλήθεια με σπαθιά και μπουντρούμια, αναγκάζοντας τους πρώτους πιστούς να λατρεύουν κρυφά τον Χριστό σε σκοτεινά κελάρια στη Μεγιδδό. Χιλιάδες χρόνια αργότερα, η Μεγάλη Οθωμανική Αυτοκρατορία υπό τον Σουλτάνο Σιλέοντα χρησιμοποίησε επίσης την υπέρτατη δύναμή της, παραγγέλνοντας πέτρινους ογκόλιθους βαριούς ενός τόνου για να σφραγίσουν τη Χρυσή Πύλη και στείνοντας τάφους με την αλαζονική φιλοδοξία να σταματήσουν τα βήματα του Μεσσία. Αλλά σήμερα, όλες αυτές οι προσπάθειες έχουν καταστεί άνευ νοήματος πριν από την πορεία του χρόνου και την απόλυτη δύναμη του δημιουργού. Η ίδια η γη ξεφλουδίζει τα πέπλα που δημιούργησε η ανθρωπότητα. Αλήθειες που φυλακίστηκαν, καταπιέστηκαν και ξεχάστηκαν ταυτόχρονα, υψώνουν τις φωνές τους από το σκοτάδι. Όταν κάνουμε ένα βήμα πίσω για να δούμε ολόκληρη την εικόνα που ξεδιπλώνεται στους Αγίους Τόπους, σήμερα ένα αίσθημα δέους αναμεμειγμένο με λαμπερή ελπίδα κατακλείζει το μυαλό. Η αναταραχή στην Ιερουσαλήμ σήμερα δεν μπορεί να εξηγηθεί απλώς από στεγνά πολιτικά ρεπορτάζ, γεωστρατηγικές αναλύσεις σε τηλεοπτικές εκπομπές ή εύθραυστες συνθήκες ειρήνης που υπογράφηκαν και στη συνέχεια διαλύθηκαν. Αυτά είναι μόνο τα κλαδιά ενός δέντρου που έχει βαθιές ρίζες σε μια κολοσιαία πνευματική πραγματικότητα. Κάθε μέρα οι σιρήνες αεροπορικής επιδρομής ηχούν διαπεραστικά στον ουρανό της Ιερουσαλήμ, αναμεμειγμένες με τον βρυχυθμό των μαχητικών αεροσκαφών. Αλλά αν ακούσετε πιο προσεκτικά κάτω από αυτούς τους εκκοφαντικούς θορύβους, βρίσκεται το σιγοβράζον ράγισμα των υπόγειων στρωμάτων βράχων στον πυθμένα της κοιλάδας Κέδρων. Η εχθρότητα και το μίσος των ανθρώπων στα στενά δρομάκια της παλιάς πόλης συμβαίνουν παράλληλα με το στεναγμό των τεράστιων τεκτονικών πλακών στο υπέδαφος. Όλα αναμειγνύονται σε ένα αποκαλυπτικό έπος, μια σφοδρή συμφωνία που σηματοδοτεί τη μετάβαση των αιώνων. Η βίβλος δηλώνει ξεκάθαρα ότι όλη η κτήση περιμένει με λαχτάρα την αποκάλυψη των παιδιών του Θεού και λαχταρά την ημέρα που η γη θα απελευθερωθεί από τη δουλεία της στη φθορά. Ρωμαίους 8, 19, 2-1. Ο στεναγμός της γης της Ιερουσαλήμ αυτή τη στιγμή είναι η πιο ξεκάθαρη φυσική εκδήλωση αυτής της πνευματικής λαχτάρας. Η γη είναι πραγματικά εξαντλημένη, έχει κουραστεί από την αιματοβαμμένη κυριαρχία της ανθρωπότητας. Για χιλιάδες χρόνια έχει απορροφήσει το αίμα αμέτρητων αθώων. Από το αίμα του Άβελ μέχρι τα θύματα θρησκευτικών πολέμων έχει δει αρκετά δάκρυα απάτη και ηθική παρακμή από γενιά σε γενιά. Λαχταρά να έρθει ο ένας και μοναδικός δίκαιος βασιλιάς να αποκαταστήσει την τάξη και να φέρει αιώνια θεραπεία. Επομένως, η γεωλογική μετατόπιση κάτω από το όρος των ελαιών δεν είναι καθόλου μια τυχαία φυσική καταστροφή. Είναι η μεγαλοπρεπέστερη προετοιμασία για να στρωθεί το κοσμικό κόκκινο χαλί για τον βασιλιά των βασιλέων. Το ράγισμα στη Χρυσή Πύλη δεν είναι μία συνηθισμένη αρχιτεκτονική διάβρωση. Είναι ένα σημάδι της κατάρρευσης κάθε κοσμικής δύναμης και ανθρώπινης υπερηφάνειας ενώπιον του παντοδύναμου. Το ψηφιδωτό στη Μεγιδδό δεν είναι απλώς ένα αρχαιολογικό τεχνούργημα που προσελκύει τουρίστες.
Είναι μία προφητική σάλπιγγα που αντυχεί από το παρελθόν, υπενθυμίζοντας στο παρόν αυτόν που κρατάει το μέλλον. Οι άνθρωποι μπορεί να σκληρύνουν τις καρδιές τους και να αρνούνται να πιστέψουν. Οι άνθρωποι μπορεί να συνεχίσουν να χτίζουν τυχώματα από οπλισμένο σκυρόδεμα, να σφραγίζουν ιστορικές πύλες, να υψώνουν φράχτες ασφαλείας και να χρησιμοποιούν πολιτικές ή επιστημονικές θεωρίες συνωμοσίας για να καλύψουν τον βαθύ φόβο τους για το άγνωστο. Αλλά η αλήθεια επιμένει πάντα με την αθάνατη ζωτικότητά της. Όταν χτυπήσει η ιστορική ώρα, αν η φωνή της Εκκλησίας εξασθενήσει, αν οι καρδιές αυτής της γενιάς ψυχρανθούν και απορρίψουν την αλήθεια, τότε οι ίδιες οι άψυχες πέτρες θα αναλάβουν τον μανδύα για να φωνάξουν. Και αυτή τη στιγμή, από βαθιά κάτω από τον βράχο και το χώμα της Ιερουσαλήμ, μέχρι τα ψηφιδωτά πλακάκια στην κοιλάδα της Μεγιδδό, οι πέτρες πραγματικά φωνάζουν. Η μαρτυρία τους αντυχεί άσβεστα. Η τρομακτική δύναμη που σιγοβράζει κάτω από τους Αγίους τόπους δεν είναι κάτι από το οποίο πρέπει να ξεφύγουμε πανικόβλητοι. Αντιθέτως, για όσους έχουν εμπιστευτεί πλήρως τον Χριστό, είναι ο χαρούμενος ήχος των σαλπίγγων που καλωσορίζουν την ημέρα της δόξας. Από τα ψηφιδωτά που είναι κρυμμένα βαθιά στις σκιές των φυλακών μέχρι τις ρογμές που διασχίζουν το ιερό βουνό, όλοι υψώνουν τις φωνές τους ομόφωνα, επιβεβαιώνοντας μια αιώνια ακλόνητη αλήθεια. Ο αληθινός βασιλιάς έρχεται και η βασιλεία του δεν θα μαραθεί ποτέ. Η γη είναι έτοιμη για την επιστροφή του. Το μόνο και το πιο κρίσιμο ερώτημα που απομένει για τον καθένα μας αυτή τη στιγμή είναι οι καρδιές μας πραγματικά έτοιμες. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Αν αυτή η ιστορία σας έβαλε σε σκέψεις, μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe στο κανάλι για να μείνετε μαζί μας για τις επόμενες αποκαλύψεις.